Μπορούμε να ζήσουμε χωρίς χρήμα? Μπορούν οι τοπικές κοινωνίες να αναπνεύσουν μέσα στην οικονομική κρίση? Μπορεί η ανθρωπιά να υποκαταστήσει το κέρδος? Τα τοπικά δίκτυα ανταλλαγών είναι εδώ και τα κοινωνικά νομίσματα δίνουν διέξοδο από τους σκληρούς κανόνες της αγοράς. Βασική φιλοσοφία του συστήματος είναι η απευθείας ανταλλαγή προϊόντων και υπηρεσιών μεταξύ των μελών των τοπικών δικτύων. Στις ανταλλαγές δεν μεσολαβεί χρήμα, αλλά ένα εικονικό κοινωνικό νόμισμα που θεσπίζει η ίδια η ομάδα. Με το νόμισμα αυτό, κάθε μέλος μπορεί να προσφέρει και να αγοράσει οτιδήποτε μέσα στο δίκτυο. Το καερέτι είναι το νόμισμα που έφτιαξαν στην Ιεράπετρα. Εκεί φιλοξενήθηκε μια ευρεία συνάντηση ανταλλακτικών δικτύων από την Κρήτη αλλά και την υπόλοιπη Ελλάδα και μπήκαν οι βάσεις για τη διάδοση μιας σπουδαίας ιδέας. Είμαι ένα καινούριο μέλος. Ναι. Θέλω να αγοράσω ένα κιλό φακές, ας πούμε, ή μια κατασκευή από αυτές που βλέπω εδώ. Τι κάνω, έρχομαι σε σένα? Ναι, έρχεσαι πρώτα από εδώ. Γράφουμε αρχικά εσένα τα στοιχεία σου και τι προσφέρεις εσύ. Για παράδειγμα, τώρα προσφέρεις μαθήματα σε κάποιο μικρό παιδί. Δηλώνω εγώ τι μπορώ να κάνω. Ναι, δηλώνεις τι μπορείς να κάνεις στο δίκτυο. Κάνουμε την καταγραφή και μετά στο λογαριασμό σου μπορείς να συναλλάσσεις με 100 καερέτια. Αυτά τώρα, για παράδειγμα, αν έχεις κάνει 2 μαθήματα σε ένα παιδί και το κοστολογείς με 20 καερέτια, το 1 ευρώ είναι 1 καερέτη, μπορείς με αυτά τα 20 καερέτια να αγοράσεις προϊόντα ή να κάνεις μαθήματα ή οτιδήποτε άλλο σε ενδιαφέρει από υπηρεσίες που θα βρεις στο σύστημα. Με τον τρόπο αυτό, ένας υδραυλικός θα παρέχει τις υπηρεσίες του σε μια οικογένεια ανέργων και με τα καερέτια που θα πιστωθούν στο λογαριασμό του θα μπορέσει να αγοράσει από κάποιο άλλο μέλος ψάρια για το μεσημεριανό του τραπέζι. Εκτός από την Ιεράπετρα, αντίστοιχα δίκτυα έχουν ήδη στηθεί και στα Χανιά, ενώ παράλληλα ξεκινάει η δημιουργία κοινωνικών νομισμάτων στο Ρέθυμνο, στο Ηράκλειο, στη Σιτία και τον Άγιο Νικόλαο. Η ανθρωπιά είναι όντως υπαρκτή σε καιρούς δύσκολους και η εμπειρία που έχουμε αποκομίσει μέχρι στιγμής είναι ότι αυτός ο τρόπος ζωής και η αλλαγή του τρόπου σκέψης στις συναλλαγές μας αλλά και στον τρόπο που συναναστρεφόμαστε είναι πλέον κάτι το οποίο εν τη γενέση του θα φέρει την κοινωνία μας στο μέτρο που όλοι ονειρευόμαστε. Τι θέλει ο ένας, γνωρίζει ένας τον άλλο, έχουμε τη δυνατότητα να αλληλοσυμπληρώσουμε τις ανάγκες μας. Με βάση λοιπόν αυτό το μοντέλο ξεκινάμε και έχουμε αντιστοιχίες. Ήδη έχουμε αντιστοιχίες, δηλαδή έχουμε αγροτικά προϊόντα που προσφέρονται, έχουμε τεχνικές εργασίες που προσφέρονται, οπότε βρίσκεται η βοήθεια στον παραγωγό και κατευθείαν η πλήρωση των αναγκών της εργασίας με προϊόντα. Και κλασικά, ας πούμε, στην ΕΙΑ θα μπορούσαν να μαζεύουν ΕΙΑ αυτή τη στιγμή και πληρώνονται σε λάδι που θα λάβουν λίγο αργότερα. Οπότε σε τέτοιο επίπεδο κινείται. Όσο πιο μεγάλο το εύρος, τόσο πιο των ανθρώπων που συμμετέχουν, τόσο μεγαλύτερο το εύρος και των υπηρεσιών και των προϊόντων που θα υπάρξουν στο δίκτυο. Καλύπτουμε τις βασικές μας ανάγκες στο να επιβιώνει ο καθένας μας με αξιοπρέπεια. Προς το παρόν έχει αρχίσει από την Ιεράπετρα, στη Σιτία ήδη προσπαθούν να το προωθήσουν και στον Άγιο Νικόλαο έχουν ενδιαφερθεί πολύ και θα αρχίσουν και αυτοί να συσπυρωνόμαστε στο νομό. Για να ξεκινήσει ένα τοπικό δίκτυο ανταλλαγών, χρειάζεται η δραστηριοποίηση πολύ λίγων ανθρώπων. Σιγά σιγά τα δίκτυα ανοίγουν και όσο διευρύνονται, μεγαλώνει και ο κατάλογος των προσφερόμενων υπηρεσιών και προϊόντων. Μέσα σε 1,5 χρόνο σε όλη την Ελλάδα φτιάχτηκαν και λειτουργούν 26 δίκτυα, ενώ οι συνεχώς αυξανόμενες ανάγκες οδηγούν στη διεύρυνση και την ενίσχυσή τους. Ξεκίνησε από μια συντονιστική 8 μελών. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 160 μέλη μέσα στο δίκτυο, γύρω στις 150 με 180 προσφορές, πάρα πολλές συναλλαγές. Αυτή τη στιγμή κάθε μέρα γίνεται τουλάχιστον μια συναλλαγή και εγγραφή. Σκοπός είναι αυτό το πράγμα να χρησιμοποιηθεί και να γίνει χρήσιμο και να κάνει τη ζωή μας λίγο καλύτερη. Αυτή τη στιγμή δρομολογείται το τεχνοκρατικό κομμάτι, που σημαίνει ότι δημιουργείται ένα πλαίσιο το οποίο θα εντάξει με βάση την ισχύουσα νομοθεσία μια φόρμουλα η οποία θα επιτρέπει στις επιχειρήσεις, χωρίς να έχουν την οποιαδήποτε φορολογική ή νομική αρνητική συνέπεια,
να συμμετάσχουν σε αυτή τη διαδικασία συμμετοχής τους στο δίκτυο ανταλλαγών. Η ανταλλακτική οικονομία είναι κάτι γνώριμο για την Ελλάδα και ειδικά για την Κρήτη, όπου μέχρι πριν από 50 χρόνια και σε περιόδους μεγάλης κρίσης οι συναλλαγές γίνονταν με πληρωμές σε λάδι. Σήμερα είναι οι ανάγκες των ανθρώπων που φαίνεται να οδηγούν σε αντίστοιχες μεθόδους. Οι κατάλογοι των μελών, των προϊόντων και των υπηρεσιών σε όλη την Ελλάδα διευρύνονται συνεχώς και μια νέα μορφή οικονομίας, η οικονομία των ανθρώπων και των αναγκών, δίνει ελπίδα ιδιαίτερα σε αυτούς που πλήττονται άμεσα από την κρίση, αν και δεν τη δημιούργησαν οι ίδιοι. Μεγάλο ρόλο θα παίξει στην αυτονομία και στην εκπλήρωση των αναγκών μας και η αλληλομόρφωση. Και είναι σημαντικό μέρος του δικτύου μας, θα θέλουμε να είναι σημαντικό μέρος, να μην μάθουμε μόνο πώς ή να μην βοηθήσουμε μόνο κάποιον να παράγει ντομάτες και έτσι να πάρουμε, για παράδειγμα λέω, και να πάρουμε ντομάτες ως αντάλλαγμα, αλλά αυτός που θα βοηθήσει να μάθει πώς καλλιεργούνται ντομάτες και την επόμενη φορά να κάνει και ο ίδιος μόνος του ντομάτες και έτσι να εξελιχθεί και να αποκτήσουμε μια αυτάρκεια μεγαλύτερη όσο μπορούμε όλοι μας. Εγώ παρέχω μια σπιτική μερέντα, την οποία τη φτιάχνω με φουντούκι, γάλα και κακάο. Δεν υπάρχει άγχος, δεν χρειάζεται να σκεφτώ τι μπορώ να ανταλλάξω με τον άλλο, γιατί θα πάρω ό,τι θέλω εγώ και αυτός θα πάρει αντίστοιχα ό,τι άλλο θέλει. Είναι πολύ ευέλικτο το σύστημα και πολύ αποτελεσματικό και μπορεί κάποιος να ξεδιπλώσει και τα ταλέντα του. Όποια ταλέντα έχει και ό,τι του αρέσει να κάνει, θα βρει κάποιον άλλον που θα είναι αποδέχτης αυτού του πράγματος.